Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τυροπιτάκια έτσι λίγο ιδιαίτερα, χωρίς αλεύρι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο από ποια περιοχή με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα χρειαστούμε μισό κιλό κουάκερ, έτσι, νυφάδες βρώμης. Θα τα βάλουμε σε ένα μιξεράκι, θα πρωτοποιήσουμε να τα κάνουμε αλεύρι. Πιστέψτε με, θα τα λατρέψετε. Λοιπόν, βλέπετε έχει γίνει αλεύρι. Εάν σας μείνει και κανένα κομματάκι δεν μας πειράζει καθόλου. Με τα υγρά θα λιώσει. Ωραία. Έχουμε 500 γραμμάρια αλεύρι βρώμης. Εντάξει. Θα βάλουμε αλάτι. Μία κουταλιά του γλυκού, πιπέρι. Λίγη καπνιστή πάπρικα. Ένα κουταλάκι του γλυκού. Θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε 200 γραμμάρια γιαούρτι. Ό,τι γιαούρτι έχετε στο σπίτι σας. Έτσι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ανακατεύουμε ξανά. Κάθε υλικό που βάζουμε θα ανακατεύουμε. Έτσι. 100 γραμμάρια σπορέλαιο. 100 γραμμάρια γραβιέρα ή κάποιο τυρί που λιώνει. 100 γραμμάρια ελαιόλαδο. Ανακατεύουμε λίγο. Λοιπόν, μία κουταλιά της σούπας ξύδι, 20 γραμμάρια baking powder, λοιπόν, και αφού βάλαμε όλα μας τα υλικά θα βάλουμε λίγο νερό, έτσι, γιατί θέλουμε να φουσκώσει λιγάκι. Κοιτάξτε πως άλλαξε κατευθείαν χρώμα. Το νεράκι που έβαλα είναι άλλα 100 γραμμάρια, εντάξει. Ζυμώνουμε λίγο, γύρω στο λεπτό. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα θα αφήσετε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί τουλάχιστον 15 με 20 λεπτά. Εντάξει, 15 με 20 λεπτά να ξεκουραστεί και να αρχίσει να δουλεύει το baking powder. Θα τα πούμε σε λιγάκι. Αφού αφήσαμε τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε, θα την εχωρίσουμε σε 12 ίσα μέρη. Έτσι, εμένα βγαίνουν περίπου 95 γραμμάρια. Προσέξτε τώρα. Έχουμε μία ζύμη η οποία θρηματίζεται, έτσι, είναι δύσκολη στο πλάσιμο. Οπότε τι θα κάνετε εσείς, σας έχω τη λύση που είναι πανεύκολη. Θα πάρετε μία λαδόκολλα. Θα βάλετε το ζυμαράκι μέσα αφού το πλάσετε καλά, δηλαδή θα το πάρετε στα χέρια σας και θα το πλάσετε καλά. Εντάξει. Αφού το πλάσετε λοιπόν καλά, θα το βάλετε σε μία λαδόκολλα, θα τυλίξετε τη λαδόκολλα και επειδή μπορεί να μην έχετε κάποιο πιάτο τέτοιο, θα πάρετε ένα πιάτο που έχει μία εσοχή εδώ, βλέπετε, και θα πιέσετε. Θα πιέσετε τόσο ώστε να φτάσει κάτω. Δηλαδή αυτή η εκοπή που αυτό εδώ θα είναι ο μπούσουλά σας για να φτιάξετε, βλέπετε, θα πιέσω εγώ λίγο ακόμα.
Το βλέπετε? Έτσι λοιπόν έχει δομή. Δεν θα σας θρηματίζετε. Είναι εύκολο να το φτιάξετε. Λοιπόν, θα βάλουμε τυράκι. Θα πάρετε, θα κλείσετε. Προσεκτικά να μην θρηματίσει και η πρώτη μας τυρόπιτα είναι έτοιμη. Είδατε πόσο εύκολο είναι? Θα την βάλετε σε ταψί με λαδόκολλα. Να σας δείξω άλλο ένα. Θα πάρετε 95 γραμμάρια περίπου. Εντάξει, θα τη δουλέψετε λίγο στο χέρι σας, να μαλακώσει η ζύμη, να γίνει λίγο πιο εύπλαστη. Θα κάνετε ένα ωραίο μπαλάκι. Εντάξει. Θα βάλετε τη λαδόκολλα και με ένα πιάτο αυτό που έχετε να κάνετε, βασικά δεν θέλει πάρα πολύ πίεση, μην φανταστείτε, έτσι, να φτάσει να ακουμπήσει αυτό εδώ το κομμάτι, να ακουμπήσει στο πάτωμα. Ούτε επαγγελματικό. Λοιπόν, θα βάλουμε τυράκι. Εγώ βάζω φέτα, μπορείτε να του βάλετε ό,τι τυρί θέλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ή μπορεί να βάλετε αν θέλετε και ζαμπόν. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε κλείσει, τώρα μπορούμε να το δουλέψουμε λιγάκι. Βλέπετε? Και οι τυρόπιτά μας είναι έτοιμοι. Οι πρώτες μας τυρόπιτες είναι έτοιμες. Σε ένα αυγό θα βάλουμε ένα σφινάκι νερό, θα ανακατέψουμε καλά. Για όσους έχουν αλλεργία μπορούν να μην το βάλουν καθόλου και να λείψουν με λίγο γάλα ή με λίγο νερό και ζάχαρη. Αλείφουμε, αλείφετε καλά, έτσι, θέλουμε υγρασία, μην το λυπηθείτε. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 180 βαθμούς αντιστάσεις και βέβαια θα βάλουμε σουσάμι. Πάμε για ψήσιμο μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Οι τυροπιτούλες μας είναι έτοιμες. Πιστέψτε με, έχουν γίνει φανταστικές. Όπως βλέπετε λείπει και μία. Χρόνος ψησίματος 30 λεπτά ακριβώς. Εντάξει, στη μέση του φούρνου. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.